Το φεγγάρι απόψε κλαίει για μια αγάπη που τελειώνει, μια καρδιά που σιγοκλαίει. Σ' αγαπάω λέει ακόμη, κλαίει μια καρδιά που είσαι μακριά. Δώσε μου ξανά που είδα τα φίλια. Θέλεις να μάθεις γιατί το έσκασα? Γιατί έμαθα την αλήθεια. Με άρπαξες από τη μάνα μου. Ποτέ δεν είχα την αγάπη σου. Το μόνο που θυμάμαι από σένα είναι εκείνο το ταξίδι στο Λονδίνο. Η γυναικούλα σου δεν έχει θυμηθεί τίποτα ακόμα. Ούτε που ξέρει που πατάει και που βρίσκεται. Ωραία. Και δεν μπορούσες να μου τα πεις από το τηλέφωνο. Γιατί έπρεπε να έρθει εδώ. Για να στάξεις λίγο. Αυτό το βιβλίο. Το κάτι σαν έρωτας. Εγώ το έγραψα. Αλήθεια λες? Θέλω να κανονίσεις να την εξετάσει ψυχίατρος. Πώς? Δεν θα δεχτεί. Θα συνεννοηθώ και με το Στέργιο, άντρας της είναι ακόμα. Πες μου την αλήθεια. Πού πηγαίνεις τόσες ώρες που εξαφανίζεσαι? Μήπως έχεις μπλέξει κάπου? Ωραία λοιπόν. Δουλεύω γκαρσόνα σε μια καφετέρια. Δεν σου είπε γιατί θα με έπριζες, επειδή δεν γουστάρεις. Κι άντε παράτα με τώρα. Και δεν έχω μπλέξει πουθενά. Έτσι. Ήρθε η αρετή απ' έξω και φώναζε. Δεν πάω να φώναζε. Σίγα μην της άνοιγα. Άρα ξέρεις την αρετή. Φιλέ, δεν θα μου πάρεις λέξη. Τι ξέρω, ποια δεν ξέρω, τάφος εγώ. Μα καρφώθηκες μόνη σου. Πολύ έξυπνος την έχεις δει, Έτσι λέω. Και δεν την έχω δει, είμαι. Έλα, Παύλο. Άκου, Στέργε. Αποφάσισα ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να στείλουμε την αγάπη να την εξετάσει ένας ψυχίατρος. Δεν πρόκειται να δεχτεί να πάει σε ψυχίατρο. Είναι σίγουρο. Είναι δίπλος τώρα? Όχι, έφυγε, πήγε μια βόλτα. Μάλιστα. Λοιπόν, και να μην δεχτεί, εμείς θα της το επιβάλλουμε. Μην ξεχνάς, είσαι ακόμα άντρας της. Έχεις κάθε λόγο να επιμείνεις. Να σου πω την αλήθεια, δεν θέλω. Δεν πιστεύω ότι χρειάζεται. Για το καλό της θα το κάνουμε. Γιατί δεν θέλεις? Θα σου εξηγήσω άλλη στιγμή από κοντά. Πνίγομαι όμως τώρα και έχω σε 10 λεπτά τηλεδιάσκεψη με Σιγκαπούρη. Εντάξει, Στέργη. Δεν συμφωνεί, λέει. Για μένα έχει δίκιο αυτή τη στιγμή. Θα ήταν μεγάλο το σοκ να την τραβήξετε με το ζόρι σε ψυχίατρο. Δεν ξέρω τι να κάνω, Απόστολε. Αλήθεια δεν ξέρω. Καμιά απόφαση δεν είναι απλή και εύκολη. Καμία. Τώρα που είμαστε μόνοι μας θέλω να σε ρωτήσω. Με πιστεύεις ότι προσπαθώ να θυμηθώ? Ναι, σε πιστεύω. Μου το απέδειξες εξάλλου.
θυμήθηκες ότι εσύ έγραψες το βιβλίο. Το ξέρω ότι προσπαθείς. Δώσε μου λίγο χρόνο. Όταν με πιέζεις αγχώνομαι. Και δεν μπορώ να θυμηθώ. Άσε ποτά. Λες ότι θα με αφήσεις, κοντεύω να πεθάνω. Δεν αισθάνεσαι μόνο εσύ έτσι όταν τσακωνόμαστε. Ποιος άλλος? Θες να τα ακούς, Θες να τα ακούς? Δεν μπορώ χωρίς εσένα. Αγάπη, αλλάξατε κλειδαριά. Κορίτσι μου, σε παρακαλώ. Εγώ είμαι. Άνοιξέ μου. Ωραία, τι φύγε. Σου είπα, δεν θέλω να φύγω. Το βρήκα. Μπράβο, αγάπη μου. Ευχαριστώ. Τι έχεις σήμερα, Ρέτη μου? Τίποτα δεν σου φεύγει εσένα. Τίποτα δεν έχω, μια χαρά είμαι. Δεν γελάς σήμερα. Δεν γελάω γιατί πονάει λίγο το δοντάκι μου. Θα πάμε στο γιατρό. Μέχρι το απόγευμα αν δεν περάσει θα πάμε στο γιατρό. Τώρα θέλεις να μαγειρέψουμε μαζί γιουβαρλάκια? Ναι, γιουραλάκια. Άγρε γιουβαρλάκι, ούτε να το πεις δεν μπορείς. Λοιπόν, πρώτα θέλουμε το ρύζι. Αρετή, πού είσαι? Έρχομαι. Το ρύζι. Πήρες φόρα, μικρή. Δεν θα το ρίξεις μόνη σου. Θα περιμένεις να γυρίσω να τα φτιάξουμε μαζί. Δεν ξέρω. Πρόσεξε, μικρή. Τι έγινε? Κάτσε κάτω. Δεν θέλω να στεναχωριέσαι. Δεν έχει διακόπτη αυτό. Λες και εσύ πετάς από τη χαρά σου. Αφού σε βλέπω. Άλλο εγώ μπορώ να το διαχειριστώ. Εσύ όμως είσαι και το στήριγμα της Λένιας. Δεν θέλω να σε βλέπει έτσι. Καλά. Θα προσπαθήσω. Μπράβο. Λοιπόν, και τώρα που ηρέμησες λίγο, πες μου τι έγινε όταν πήγες από το σπίτι της. Προσπάθησα να ανοίξω με τα κλειδιά μου. Αλλά δεν μπόρεσα. Και τότε κατάλαβα πως είχαν αλλάξει κλειδαριά. Μάλιστα. Περίεργο. Γιατί να αλλάξουν κλειδαριά. Και μετά? Χτύπουσα την πόρτα δυνατά και τη ζητούσα να μου ανοίξει. Και εκείνη ήταν από μέσα και φώναζε να φύγω και ότι δεν θέλει να με δει. Έτσι.
Εσύ την έχεις μεγαλώσει, αρετή. Τι λέει το ένστικτό σου, γιατί το έκανε αυτό? Έχει πολύ θυμό μέσα της. Και δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Όπως και να έχει. Εγώ δεν πάβω να την πονάω. Έχει παρατήσει το παιδί της. Δεν θέλει να το ξαναδεί στα μάτια της και εσύ την πονάς. Εγώ τη μεγάλωσα. Από μικρό κοριτσάκι. Ό,τι και να της έχει συμβεί, εγώ δεν μπορώ να της γυρίσω την πλάτη. Θέλω να με καταλάβεις. Μου έπεσε όλα τα ρύζι στον κύμα. Θα με μαλώσετε? Έλα με. Όχι, δεν θα σε μαλώσουμε. Μιχάλη, είμαι πολύ ευτυχισμένη. Ορίστε και τα κλειδιά του αυτοκινήτου. Τελικά, δουλεύει σε καφετέρια, έτσι? Όχι. Δηλαδή σου είπε ψέματα? Δεν ξέρω, μπορεί και να μου είπε αλήθεια, αλλά αυτή δεν είναι η ουσία. Αλλά ποια είναι η ουσία? Η κόρη μου, η Ελισάβετ, νομίζω συναντιέται κρυφά με την Αγάπη. Τι μου λες τώρα? Ναι, το καταλαβαίνεις, δεν ξέρω ποιος τους έφερε σε επαφή, πώς το κανονίσανε, αλλά τα παιδιά μου συναντιούνται, το καταλαβαίνεις? Απίστευτο. Τι θα κάνεις? Τίποτα, υπομονή. Τα παιδιά μου είναι μαζί μετά από τόσα χρόνια, το καταλαβαίνεις? Θα κάνω τι δεν το ξέρω. Όπως νομίζεις, πάντως πρώτη φορά σε βλέπω τόσο χαρούμενη. Είμαι, Μιχάλη. Συναντήθηκα τα παιδιά μου. Πώς μπορώ να μην είμαι? Κοίταξες καθόλου το book της Annabelle? Όχι, δεν πρόλαβα. Ο φωτογράφος πάντως ενθουσιάστηκε. Λέει ότι θα είναι καινούργια του μούσα. Καλά, εντάξει. Έτσι μας έλεγε για τη Μόνικα, θυμάσαι? Και μετά δεν ήξερε πού να κρυφτεί. Παρακαλώ. Ναι. Οκ, εντάξει. Κανένα πρόβλημα. Τα λέμε. Λοιπόν, αλλαγή σχεδίου. Πρέπει να φύγω απόψε για Ρώμη. Αχ, πάρε με μαζί σου. Είσαι σίγουρη? Σιγά τώρα, 2 μέρες είναι. Μπορεί να κάτσω και 3, δεν ξέρω ακόμα. Έλα, το θέλω πολύ. Καλά. Κάτσε να δω και εισιτήρια. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, έχει 2 εισιτήρια σε πολύ καλή τιμή για σήμερα στις 8 το βράδυ. Όχι ρε γαμώτο, είναι με ανταπόκριση. Δεν πειράζει. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στη Ρώμη. Λοιπόν, κλείστα και φύγαμε. Βρε. Να σου πω, θα με κουρέψει λιγάκι τώρα που δεν έχεις δουλειά? Και ποιος σου είπε πως δεν έχω δουλειά? Αφού κάθεσαι ρε μάνα, σε βλέπω. Έκατσα μισή ώρα για να ξεκουραστώ, παιδί μου. Από το πρωί όρθια είμαι στο πόδι. Και το απόγευμα έχω στερεί τις πελάτησες. Άσε με να χαρείς. Έλα, 5 λεπτάκια θα σου πάρει. Μην το κόψεις το μαλάκι σου, μανάρι μου, σου πάει έτσι. Δεν θα μου πεις τώρα τι μου πάει και τι δεν μου πάει. Θέλω κούρεμα. Καλά, βρε, και εμένα δεν με λυπάσαι που έχουν βγάλει κάλους στα χέρια μου από το πρωί με το ψαλίδι. Ωραία, πάρτα μου λίγο με τη μηχανή. Τι να σε κάνω σαν φαντάρο? Άστο καλύτερα, Δημητράκη, μια χαρά είναι τα μαλάκια σου έτσι. Δεν την παλεύεις καθόλου έτσι, με έπριξες. Α, για να σου πω, δεν πληρώνω εγώ την ύφη κάθε φορά που έχεις νεύρα. Στην έχεις σπάσει τρελά το κορίτσι, Για τη Σύλλα μιλάω. Άντε παράτα μας τώρα, έλα. Κοίτα νεύρα. Βρε, σε μένα θα ξεσπάσει κάθε φορά που έχεις νεύρα. Άντε, σύγχυσε πάλι το παλιό παιδό. Έλα βρε. Τι κάνεις? Θα σε δω καθόλου σήμερα? Όχι, τώρα δεν μπορώ, ούτε μπορεί να το σκεφτείς. Ναι, παιδί μου, τώρα έχω πελάτη σας. Άσε που έχω και το γιο μου που σου λατσάρει όλη την ώρα εδώ πέρα. Όχι, μετά.
Θα μπορέσεις να ξεγλιστρήσεις απόψε τη γυναίκα σου? Ωραία. Ωραία. Ναι, κάπου μακριά όμως, μην μας πάρει κανένα μάτι. Ναι. Κι εγώ. Αχ, σταμάτα. Μη γίνεσαι πρόστιχος. Εντάξει. Έλα, κι εγώ. Γεια, γεια. Τι έκπληξη είναι αυτή? Πώς και από εδώ? Ήρθα για να μιλήσουμε από κοντά. Για να μην λες ότι φταίω εγώ που δεν προχωράει το πράγμα μεταξύ μας. Εννοείται ότι φταίς. Παντού και πάντα. Εγώ ή εσύ? Που με παράτησες στο ριζόρ και γύρισα μεταξύ. Τι τρόποι είναι αυτή? Εγώ έκλεισα ένα σπα να πάμε να χαλαρώσουμε και εσύ μου κουβάλεις συνεργεία και κάμερες. Και τι να κάνω, Αντώνη? Να με δουλέψω? Αυτό είναι που θες? Για να το ξεκαθαρίσουμε. Είσαι γυναίκα, Εύα. Πρέπει να έχεις διαφορετικές προτεραιότητες. Τι νομίζεις, ότι θα είσαι νέα για πάντα? Πού ζεις? Στον περασμένο αιώνα? Δηλαδή μου ζητάς να παρατήσω την καριέρα μου? Κάνω ό,τι καταλαβαίνεις, Ευάκη μου. Ωραία. Εγώ αγαπάω τη δουλειά μου και έχω φιλοδοξίες. Εμείς τι κάνουμε? Προχωράμε? Σου έχω εξηγήσει. Έχω κάποια κριτήρια για τη γυναίκα. Τι φαντάζεσαι δηλαδή? Όπως τη μάνα σου? Μην ξαναπιάσεις τη μάνα μου στο στόμα σου. Το κατάλαβες? Γενικά μιλάω. Σκέψου λίγο πιο ρεαλιστικά. Και πάρε με τηλέφωνο να το συζητήσουμε. Τράβα στο ρεπορτάζ σου τώρα. Και όταν θα φτάσεις σε 60 χρονών και θα είσαι ακόμα γεροντοκόρη, πάρε με τηλέφωνο. Όπως κατάλαβες, οι πιθανότητες να έρθει κάποιος από εδώ είναι μεγάλες. Θέλω να είσαι έτοιμη ανά πάσα στιγμή. Και πάψε να αυτοσχεδιάζεις, έχουμε κάνει μια συμφωνία. Μην αγχώνεσαι. Το έχω. Και τώρα θέλω να κάνουμε μια δουλειά. Θέλω να υπογράψεις αυτό. Τι είναι? Πληρεξούσιο. Δηλαδή? Πρέπει να μεταβιβάσω ένα αυτοκίνητο της Αγάπης σε μένα. Γιατί? Θα το πουλήσω, είναι στον καράζ ακινησία. 3 αμάξια έχει η Αγάπη. Το ένα το έβγαλε ο Λυκή και τα άλλα 2 κάθονται και σαπίζουν. 3 αμάξια, Μάλιστα. Κι εγώ έχω ένα και το μοιράζομαι με τη μάνα μου. Πού υπογράφω? Πρέπει να πάμε πρώτα στο τμήμα για το γνήσιο της υπογραφής. Πάρε για την ταυτότητα της Αγάπης. Θα στη ζητήσουν. Είσαι έτοιμη? Γιατί δεν απαντάς στα τηλέφωνα? Θέλω να μάθω τι συμβαίνει στην κόρη μου. Ποιος είναι αρετή? Παύλο, είμαι έγκυος. Αυτός το ξέρει. Όχι. Φύγε. Θα του το πω σήμερα, φύγε. Δεν θα πεις τίποτα. Τίποτα, ακούς. Θα σε παντρευτώ. Θα το αγαπήσω σαν είναι δικό μου παιδί, Αλίκη. Ακούς. Είσαι τρελός. Πας καλά. Μωράκι μου, σ' αγαπάω πάρα πολύ. Καλά, και εγώ σ' αγαπάω, αλλά μην κάνω έτσι. Και δεν είναι για πολλά. Θα φανείς τη δουλειά. Έτσι, Εγώ σου λέω ότι μου βγάλανε το λάδι και εσύ χαμογελάς. Όλα είναι για καλό, ψυχή μου.
Για να του λες εσύ. Πάρω αυτό το παίρνει. Έλα, Αντώνη. Παίρνω για τη βραδινή αναφορά. Ωραία, σ' ακούω. Λοιπόν, μίλησα πριν λίγο με τον Φίλιππο. Η δικιά σου δεν έχει θυμηθεί τίποτα ακόμα. Σίγουρα, έτσι. Ναι, σίγουρα. Θα με ενημερώνεις για το παραμικρό. Σε πληρώνω και ένα σκασμό λεφτά. Μην το ξεχνάς. Μην ανησυχείς. Δεν είμαι αχάριστος. Λοιπόν, θα τα πούμε. Συγγνώμη που άρχισε, έχει τρελή κίνηση. Δεν πειράζει. Και εγώ τώρα μόλις τελείωσα τη δουλειά. Πεινάς? Όχι και τόσο. Ωραία. Ούτε κι εγώ. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Δεν ξέρω, φτιάξε εσύ το πρόγραμμα. Όχι, αυτό είναι γυναικεία δουλειά. Και εσύ τι θα κάνεις? Πρότεινε εσύ και εγώ θα ακολουθήσω. Είσαι πολύ γλυκός. Μια καρδιά που σιγοκλαίει, σε αναζητάει ακόμη. Το φεγγάρι απόψε κλαίει και ματώνει. Κλαίει μια καρδιά που είσαι μακριά, θάνατος αργός είναι ο χωρισμός. Αχώς, θάνατος αργός, ο αποχωρισμός. Δώσε μου ξανά του Ιούδα τα φύλλα. Της αγάπης μας τα κάστρα τα γκρεμίζεις ένα-ένα, όλα του ουρανού τα άστρα μου τάξες, μα ήταν ψέμα. Όλα του ουρανού τα άστρα μου τάξες, μα ήταν ψέμα. Πέφτουν όλα μας τα κάστρα ένα-ένα. Κλαίει μια καρδιά που είσαι μακριά, θάνατος αργός είναι ο χωρισμός. Αχώς, θάνατος αργός, ο αποχωρισμός. Δώσε μου ξανά του Ιούδα τα φύλλα. Έτοιμη. Ωραία. Η βαλίτσα σου? Στο αμάξι. Θα πάμε με το δικό μου ή με το δικό σου? Δεν ξέρω. Ό,τι θες. Μα καλά, γιατί δεν συναντήκαμε κατευθείαν στο αεροδρόμιο? Σιγά, στο δρόμο μου ήταν το γραφείο. Να πάμε και μαζί να έχουμε παρέα. Φύγαμε. Κάτσε 10 λεπτά. Έτσι αλλιώς έχουμε ώρα. Δεν έχει και κίνηση. Αυτό δεν το ξέρεις. Μην γίνει και καμιά στραβή και χάσουμε την πτήση. Σιλά. Τι έχει γίνει? Τι εννοείς? Γιατί σε έχει πιάσει τόση τρεμούρα για να φύγουμε? Σε κυνηγάει κανείς? Ναι. Κάποιες λάθος επιλογές που τώρα μου ζητάνε και τα ρέστα. Κατάλαβα. Όχι, δεν έχεις καταλάβει. Δεν φαντάζεσαι καν. Θέλεις να μου πεις? Όχι, θέλω να φύγουμε. Σήκω. Καλά, πάμε. Ποιος είναι? Μου είπε η Λίτσα ότι θα παίρνει και να φέρει κάτι στο μωρό. Αυτή μας έλειπε τώρα. Καλησπέρα, Ζέτα μου, τι κάνεις? Τώρα δεν βλέπω καλύτερα. Ήρθα να φέρω ένα δωράκι για το μωρό. Το ματάκι που είπαμε, για να μην μας το βασκάνουνε, μωρέ.
Ευχαριστούμε. Αλλά δεν πιστεύουμε στα βουντού. Δεν είναι βουντού, Ελισάβετ μου. Και η εκκλησία μας πιστεύει στο μάτι. Για πες της κι εσύ, βρε Αλίκη μου. Ναι, έτσι είναι. Τώρα τι πειράζει? Δεν γουστάρω τέτοια πράγματα για το γιο μου. Μάντε, φέρ' το. Θα του το βάλω στις απόκριες άμα είναι. Μάλιστα. Έλα βρε, Ελισάβετ, μη μιλάς έτσι. Βλέπεις, βρε Αλίκη μου, κι ύστερα σου λένε φταίει ο Φωνιάς. Αχ, Θεέ μου, συγχύστηκα τώρα. Και με πιάσε έτσι απότομα το κεφάλι μου. Έλα, δώσ' της ένα από αυτό το παυσίπονα που έχεις. Πάω να φέρω νερό, Λίτσα. Ευχαριστώ. Στην τσάντα μου είναι πίσω σου. Πάρε. Πά. Ναι, έλα, φέρε γιατί είσαι και περίεργη εσύ. Φέρε. Πέρασες όμορφα. Ναι, πέρασα τέλεια. Έχεις πρωινό ξύπνημα το πρωί, εσύ, Ναι. Θα καθόμουν λίγο, αλλά δεν μου αρέσει να ξενυχτάω όταν δουλεύω την επόμενη. Είμαι λίγο χάλια την επόμενη μέρα. Ναι, σε καταλαβαίνω. Ούτε και εμένα μου αρέσει. Θα σε δω αύριο. Ναι, αν θες, μπορώ να βρω λίγο χρόνο. Δεν θα έχεις πρόβλημα με τη δουλειά σου? Όχι, όχι. Είμαι το αφεντικό και τα κανονίζω όλα μόνη μου. Τέλεια. Άρα τα λέμε αύριο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Κατερίνα. Ναι. Δεν σου αρέσει, Λένια μου? Ναι. Τότε γιατί δεν τρως? Μπορεί να μην πεινάει πολύ το παιδί. Ή μπορεί να περιμένει αύριο που θα φτιάξουμε τα γιουβαρλάκια. Μα τους έριξε πολύ ρύζι. Δεν πειράζει, ψυχή μου. Η αρετή σου θα βάλει μέσα κι άλλο κιμά και έτσι θα έρθουν στα ίσα τους. Ναι. Συγγνώμη που τα έκανα θάλασσα. Μα τι καλό κορίτσι είσαι εσύ. Θέλεις μόλις τελειώσουμε το φαγητό να πάτε μέσα με την αρετή και να σου διαβάσει ένα παραμύθι? Όχι, τη μαμά μου θέλω. Λένια! Λένια! Άστη να ξεσπάσει. Δεν θα ηρεμήσει ποτέ αλλιώς. Από η μεγάλη έτσι κι αυτό. Όμως πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε με αυτή την υπόθεση. Δεν ξέρω πώς να το χειριστώ, αρετή. Λες να πιέσω την αγάπη, θα βοηθήσει σε τίποτα? Είναι πολύ ευάλωτη αυτή τη στιγμή. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που νιώθω τόσο ανήμπορος. Πραγματικά τα έχω χαμένα. Όταν μου κρατάει το χέρι και περπατάμε μαζί, νιώθω πως όλα είναι όπως τα είχα ονειρευτεί. Μόνο όταν αμφιβάλλει για μένα χάνω το κουράγιο μου. Θέλω να τον κάνω ευτυχισμένο, πως με κάνει κι αυτός. Πώς να τον πω χωρίς να τον τρομάξω ότι είναι τα πάντα για μένα? Φτάνει μόνο η αγάπη. Δεν ξέρω αν έχω ξανάρθει ποτέ σε αυτό το νησί, αλλά είμαι σίγουρη πως ήταν γραφτό να καταλήξω εδώ, μαζί του, για πάντα. Πάντως χάρηκα που τα είπαμε, Ναι, ναι, κι εμείς. Αλλά μην το κάνουμε σύστημα. Άντε, του χρόνου πάλι. Πάντα είχες χιούμορ, βρε. Άντε, γεια σου, Αλίκη μου. Τα λέμε. Πάντως είναι θεότρελη, δεν μπορείς να πεις. Πάντως να ξέρεις, γκόμενο παρασυναντήσει. Πού το κατάλαβες? Όταν πήγε στην τουαλέτα. Χτύπησε το κινητό της και πρέπει να την έβλεπες πως μιλούσε.
Και ναι, θα έρθω σε λίγο. Ναι, έρχομαι κι εγώ. Γεια. Πολύ καλά την κάνεις. Αλλά τώρα ας αφήσουμε τα αστεία. Θέλω να σου ζητήσω κάτι ξανά. Αυτή την επίσκεψη στον Παύλο θέλω να την κάνουμε, σε παρακαλώ. Πάλι τα ίδια. Μωρό μου, σε παρακαλώ, άκουσέ με. Θέλω να του πω ότι τον συγχωρώ. Θέλω να προχωρήσουμε μπροστά. Σε παρακαλώ. Εγώ δεν θέλω να έχω καμία σχέση με αυτό. Το μισώ. Εσύ κάνε ό,τι θες. Παντρέψου τον, αγάπησέ τον, συγχώρεσέ τον. Δεν με ενδιαφέρει. Πάω για ύπνο. Ποιος είναι, γιατί δεν μιλάτε? Εμπρός. Ανησυχώ πολύ για την αγάπη. Να μην ανησυχείς. Όλα θα πάνε καλά. Πώς το λες έτσι? Και με τόση σιγουριά. Γιατί είμαι μάνα της. Κάτι ξέρω. Αλλά και ούτε το παιδί της δεν θέλει να δει. Θα το δει. Σύντομα, πίστεψέ με. Τι μου κρύβεις? Γιατί η Ελισάβετ έχει συναντηθεί με την αγάπη. Χριστέ μου. Αλήθεια. Πότε στο είπε? Όχι, δεν μου το είπε. Αλλά το ξέρω. Γι' αυτό να μην ανησυχείς. Η Ελισάβετ είναι καταπληκτική μάνα. Οτιδήποτε συμβαίνει στην αγάπη θα το λύσουνε μαζί. Μόνο σε παρακαλώ τώρα μην επέμβεις και μην μάθει τίποτα ο Ταξόπουλος. Άντε, έλα να σε κουρέψω που χθες με έπριξες. Και με έγραψε εκεί που δεν πιάνει μελάνη, Άσε, θα πάω στην Κούλα απέναντι να μου τα πάρει. Τι είπες? Θα πας στην Κούλα? Θα πας στην Κούλα? Πάρ' το ψαλίδι για το φιλάρισμα καλύτερα και κάρφωσέ το μου στην πλάτη, Δημήτρη. Έλα ρε μάνα, ας την κλάψα. Τι να κάνω, αφού με έσκασες. Αλλά έχει χάρη που έναν σε έχω και υπομένω η μάνα. Να σου πω, Δημήτρη, χθες πήγα στη Λεγάμενη να της πάω ένα δώρο για το μωρό, ένα ματάκι. Άρχισες και τα δώρα τώρα. Έτσι όπως ήμουν εκεί έπεσε το μάτι μου στην τσάντα της και είδα λεφτά μέσα, πολλά λεφτά, ίσα με 700 ευρώ. 700 ευρώ. Μάλιστα. Λες να άρχισε τις βίζιτες. Δεν ξέρω, κάτι τρέχει πάντως. Μήπως κέρδισε το λαχείο τους? Άσε μας μωρέ μάνα. Λες. Καλά, άσε θα το δω. Να σου πω, χθες το βράδυ που ήσουν, να σε έψαχνα. Με έψαχνες? Μα πότε καλέ, τι ώρα? 12.30. Ήρθα από το σπίτι να σου ζητήσω λεφτά, αλλά δεν ήσουν εκεί. Και το κινητό σου ήταν κλειστό. Ναι μωρέ, είχα πάει στην ξαδέλφη μου. Ωχ, Θεέ μου, με τρέλανε, Δημήτρη, δεν μπορείς να φανταστείς. Έκλαιγε από τα τηλέφωνα, ιστερίες, αυτά, έλεγε ότι θα αυτοκτονήσει. Όπα. Ο Μανώλης εδώ και 5 χρόνια την έχει παρατήσει. Ναι. Ακόμα να βάλει μυαλό. Έλατε, αυτό της λέω κι εγώ. Νέα κοπέλα είναι, να ζήσει, παιδί μου, ίδια ηλικία έχουμε. Αυτή να κάνει ό,τι θέλει. Ναι. Εσύ να κάτσεις τα αυγά σου. Δεν κατάλαβα, Δημήτρη. Τι είναι αυτά που λες? Σου έχω δώσει εγώ ποτέ δικαίωμα? Για όνομα του Θεού. Λίγα λόγια, Δημητράκη, λίγα λόγια. Και με βουτάει και μου ρίχνει ένα φιλί. Άσε το καλύτερα. Το προχώρησε λοιπόν. Και μετά τίποτα. Αυτός πήγε σπίτι του και εγώ στο δικό μου. Αυτό έλειπε. Να θέλει κι άλλα αμέσως μετά το πρώτο φιλί. Γιατί? Εγώ δεν έχω τέτοια ταμπού. Τι, να βγαίνουμε κανένα δίμηνο πρώτα? Ναι, Κατερίνα μου. Δηλαδή πώς? Έτσι αμέσως?
Αμαλία μου, τα εννοείς αυτά που λες? Σε ποιον αιώνα ζεις? Τα πάντα ξεκινάνε από το κρεβάτι και τελειώνουν εκεί. Αν δεν υπάρχει χημεία στο σεξ, δεν υπάρχει σχέση. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Οι άνθρωποι πρέπει να ταιριάζουν κυρίως εγκεφαλικά. Να τον θαυμάζεις τον άλλον. Τα βλέπουμε λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Όπως και να έχει, εύχομαι να πάει καλά αυτή η ιστορία. Κι εγώ, Αμαλία μου. Χαίρομαι για σένα. Ευχαριστώ. Η αγάπη ήταν πάντα ένα κορίτσι χαμηλών τόνων. Ευγενική, ντροπαλή. Κλεισμένη στον εαυτό της. Όταν γέννησε τη Λένια, αυτό το παιδί έγινε όλος της ο κόσμος. Και τώρα ούτε που τη νοιάζει για την κόρη της. Για κανένα δεν τη νοιάζει. Αν έβλεπες πως με κοίταζε. Το μίσος άστραφτε στα μάτια της. Και ένας θυμός που ήθελε να τα σαρώσει όλα. Σαν να έβλεπα μπροστά μου μια άλλη. Και μετά σκέφτηκα ότι ο έρωτας που νιώθει για αυτόν τον άντρα μπορεί να έχει ξεριζώσει ό,τι όμορφο υπήρχε στην ψυχή της. Εγώ ειδικά το πιστεύω. Ο έρωτας μπορεί να το κάνει αυτό. Φεύγουμε, κύριε Πάπλο. Ναι, Βαγγέλη, ναι. Μια κοπέλα πέρασε πριν από λίγο για το μοναστήρι μου, πώς την είδατε? Όχι, ποια κοπέλα? Πέρασε πριν 5 λεπτά. Σας είχα ξαναμιλήσει παλιά για αυτή. Τότε που είχα φέρει το φάκελο για το μοραχό Αμβρόσιο, με είδε που του μίλαγα και με ρώτησε αν τον ξέρω. Και τι της είπες? Ότι δεν ξέρω τίποτα. Ναι. Καμιά κοπέλα που ήρθε να εξομολογηθεί θα ήτανε. Πάμε. Να σου πω λίγο. Συγγνώμη, κολέγα μου. Τι κάνεις πάλι βρε εσύ εδώ, δεν δουλεύεις ποτέ? Το συνεργείο το αγαψες? Δεν μας παρατάς, λέω εγώ. Πήγα πρωί-πρωί από το γραφείο της Ήλιας. Ήταν άφαντη. Ρώτησα και μια καθαρίστρια εκεί πέρα και μου είπε ότι έχει πάει ταξίδι στη Ρώμη με το λιμοκοντόρο. Και όχι τίποτα άλλο. Της είχα πει και να βγούμε σήμερα. Θα έχει δουλειά, παιδί μου, γι' αυτό πήγε. Τι κάθομαι τώρα εγώ και μιλάω εδώ με σένα, αφού δεν έχεις ιδέα. Εγώ βρε, εγώ στα δάχτυλά μου τα παίζω τα κομμενικά. Ενώ ότι στην ηλικία σου ήμουνα μεγάλο και λιπούρι, μην με βλέπεις έτσι τώρα. Γι' αυτό ξέρω. Α, καλά, την έχεις πατήσει άσχημα, Άντε παράτα μας, Ρεμάνα. Άντε τραβά και σε κανένα λίγο το πιστολάκι. Σε τι οφείλω με την τιμή? Θέλω να μεταφέρω 1.000.000 ευρώ από το λογαριασμό της σύζυγου μου στο δικό μου. Μάλιστα για λουγάκι, Δαξοπούλου. Έχω εξοδότηση. Πολύ καλά. Θα πρέπει όμως να περιμένετε λίγο. Έχει πει από το πρωτοσύστημα για μας ταλαιπωρεί. Α, έτσι. Καλά λοιπόν. Θα κάνω μια βόλτα και θα ξαναγυρίσω σε λίγο. Όπως να βιτζέτε. Πιστεύεις ότι είχες έρθει ποτέ στην Πάρο? Σου θυμίζει τίποτα το νησί? Δεν ξέρω. Ίσως.
Σκέψου να είχαμε γνωριστεί κιόλας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα σε θυμόμουν. Καλώς την. Γύρισε ο Θανάσης στο τμήμα. Τον πήρα τηλέφωνο και μου είπε ότι έχει νέα για τη Μυρσίνη. Να πάμε από εκεί. Τέλεια. Φύγαμε. Γεια σου, Παύλο. Τι έγινε, είχαμε ραντεβού? Έμαθα κάτι και θέλω να σου το πω από κοντά. Σ' ακούω. Θυμάσαι που είχαμε δώσει εντολή στο διευθυντή της τράπεζας, τότε που εξαφανίστηκε η Αγάπη? Θέλαμε να μας ενημερώνει συνέχεια αν γίνει κάποια κίνηση στο λογαριασμό της. Ναι, και λοιπόν? Ο Στέριος είναι εκεί τώρα και θέλει να μεταφέρει ένα τεράστιο ποσό από το λογαριασμό της Αγάπης στο δικό του. Έχει πληρεξούσιο, λέει, με την υπογραφή της Αγάπης και μάλιστα με χθεσινή ημερομηνία. Εκείνο όμως που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί να θέλει η Αγάπη να μεταφέρει ένα τόσο μεγάλο ποσό από το λογαριασμό της στο λογαριασμό του Στέριου. Τι έχει γίνει? Εντάξει. Θα πάω μόνος μου στην αστυνομία. Εντάξει. Φοβάμαι. Φοβάμαι τι μπορεί να μάθεις. Φοβάμαι μη χωρίσουμε. Τι κάνεις εδώ, Απόστολε? Αγάπη. Πάντα με έλεγες κύριε Απόστολε και με είχες σε απόσταση. Βέβαια χαίρομαι για την ξαφνική αλλαγή, αλλά με έχεις ευνηδιάσει. Πολλά έχουν αλλάξει, Απόστολε. Τίποτα δεν είναι ίδιο πια. Νικόλα μου. Σε αγαπάω πάρα πολύ, μωρό μου. Δεν θέλω να σε χάσω. Ό,τι και να γίνει θα σε αγαπάω. Λοιπόν, τι έγινε? Έμαθες τίποτα για την κοπέλα, τη Μυρσίνη? Ναι, Φίλιππε, έμαθα. Και ποια είναι? Η Βενεδία Λοΐζου, η συγγραφέας? Όχι. Είναι η Αγάπη Ταξοπούλου, κόρη του Παύλου Ταξοπούλου. Τι είπες τώρα?